Στο κομμάτι αυτό θα προσπαθήσουμε, στηριζόμενοι πάνω στην μεταβλητή σε 2 που έχουμε υπολογίσει στο BMI, να φτιάξουμε μια καινούργια μεταβλητή η οποία θα μας δίνει ένα χαρακτηρισμό για το άτομο, αν είναι λιποβάρες, αν είναι φυσιολογικό, αν είναι υπέρβαρο, αν είναι παχύσαρκο. Ουσιαστικά πάλι φτιάχνουμε μια καινούργια μεταβλητή σε συναρτήσει μιας άλλης, όμως τώρα τι γίνεται? Τώρα προσπαθούμε να βάλουμε χαρακτηρισμό, όχι να υπολογίσουμε μια καινούργια τιμή όπως κάναμε πριν που διαιρέσαμε αυτό με αυτό στο τετράγωνο και βγάλαμε αυτό το νούμερο. Εδώ με βάση αυτό το νούμερο θα υπολογίζουμε κάτι άλλο. Θα δίνουμε ένα καινούριο χαρακτηρισμό, θα υπολογίζουμε όμως μια καινούργια τιμή. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με 2 τρόπους. Αφού έχουμε καινούργια μεταβλητή, μπορούμε να το κάνουμε με το compute. Για να το κάνουμε όμως με το compute, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και την επιλογή if. Δηλαδή, να του εξηγήσουμε ότι, ας κάνω ένα reset, ότι θα κάνουμε reset, όχι paste που πάτησα, ότι θα πρέπει να παίρνουν κάποιες συγκεκριμένες τιμές εάν οι τιμές του BMI είναι ανάμεσα στα όρια που μας έχει ορίσει εδώ ο κανόνας. Ένας πιο εύκολος τρόπος που θα δούμε τώρα είναι με recode. Το recode ουσιαστικά το χρησιμοποιούμε, είναι εδώ, και το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε επανακωδικοποίηση. Πότε μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Εάν, όπως στη δικιά μας περίπτωση, έχουμε τις τιμές μιας μεταβλητής και θέλουμε να την κατηγοριοποιήσουμε ανάλογα την τιμή τον άνθρωπό μας σε κάποιες μικρότερου αριθμού κατηγορίες. Π.χ. στη δικιά μας περίπτωση έχουμε το BMI και από το BMI θα βγάζουμε έναν από τους 4 χαρακτηρισμούς που μπορούμε να έχουμε. Ένας τρόπος για να κάνουμε recode είναι αυτός. Ένας δεύτερος τρόπος είναι, φανταστείτε, να είχαμε τα επαγγέλματα των ανθρώπων και να θέλαμε ουσιαστικά να κάνουμε μια ομαδοποίηση των επαγγελμάτων σε κατηγορίες. Όλοι οι υπάλληλοι γραφείου να βγουν σαν υπάλληλοι. Όλοι οι εργαζόμενοι χειρονακτικά να γίνουν εργάτες. Όλοι οι εργαζόμενοι στη γη να γίνουν γεωργοί. Και αφήσουμε επιμέρους σπασίματα όπως εργάτης σε ελιές ή εργάτης σε αμπέλια. Όλοι αυτοί να βγαίνανε να γινόντουσαν γεωργοί. Άρα πρέπει να ομαδοποιήσουμε κάποιες συγκεκριμένες απαντήσεις και να τους δώσουμε μια καινούργια τιμή. Αυτό θα κάνουμε και εμείς τώρα με το recode, στηριζόμενοι πάνω στην BMI μεταβλητή που έχουμε δημιουργήσει στο προηγούμενο μάθημα. Recode πάλι βρίσκεται στην επιλογή, στην λίστα εντολών Transform και μπορεί να είναι ή recode into same variable, δηλαδή να αλλάξει η υπάρχουσα μεταβλητή κάνοντας recode, είτε να πάμε με different variable, να φτιάξουμε μια καινούργια μεταβλητή. Το πρώτο είναι λίγο παρακινδυνευμένο να το χρησιμοποιήσουμε για τον απλό λόγο ότι εάν κάτι δεν πάει καλά θα έχουμε χάσει και την παλιά μεταβλητή. Οπότε θα δουλέψουμε με το δεύτερο τρόπο, recode into different variables, δηλαδή να δημιουργήσουμε μια καινούργια η οποία θα περιλαμβάνει τους καινούριους κωδικούς. Πάτησα το κουμπάκι, βγήκε ένα καινούριο παράθυρο, στο οποίο πρώτα πρέπει να επιλέξω ποια είναι το input που θα έχει η διαδικασία, δηλαδή από πού θα κοιτάω τιμές για να φτιάξω την καινούργια μου μεταβλητή. Βλέπετε, πήρα το BMI, πάτησα το βελάκι και ήρθε εδώ. Εδώ πρέπει να γράψω το όνομα της καινούργιας μεταβλητής και το label της. Ωραία, το όνομά της είναι, επειδή είναι και αυτή υπολογιζόμενη, σε 3 και το label να είναι, ή αν θέλετε, επειδή αυτή προκύπτει από τη σε 2, μπορούμε να την κάνουμε σε 2 κάτω παύλα 1. Έτσι καταλαβαίνει κάποιος ότι είναι compute, η οποία προκύπτει από τη 2. Και το label να είναι, πώς να το πάμε, να το πούμε
Βλέπετε εδώ, BMI χαρακτηρισμός. BMI, το χαρακτηρισμός, ας το βάλουμε στα ελληνικά. Χαρακτηρισμός. Και τώρα πρέπει να πατήσουμε το change για να φύγει αυτή η μεταβλητή από εδώ και να εμφανιστεί εδώ. Ωραία. Τώρα ξέρει ότι θα στηριχτεί στη μεταβλητή C2 και θα φτιάξει τη C2 underscore 1, την καινούργια. Όμως, πώς θα τη φτιάξει? Πρέπει να του δώσουμε αυτόν εδώ τον κανόνα που βλέπουμε εμείς εδώ, το τι σημαίνει λιποβαρές, τι φυσιολογικό, τι υπέρβαρο, τι παχύσαρκο, και να του ορίσουμε μετά τη τιμή. Οπότε, είμαστε εδώ. Και θα πατήσω το Alt and New Values. Θα ανοίξει ένα καινούριο παράθυρο. Ό,τι είναι μικρότερο από, μας λέει, από 18,5 είναι λιποβαρές. Άρα, αν βάλω εδώ το 18,5, ό,τι είναι λιγότερο από 18,5 θα πάρει την τιμή 1. Πατάω Add. Το 1 είναι το λιποβάρες. Τώρα, η δεύτερη είναι ένα εύρος από 18,5 μέχρι 24,9. Άρα θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο και αυτό. Να μην το κάνουμε 18,5, να το κάνουμε 18,4. Ας το βάλουμε ένα change. Το εύρος από 18,5 μέχρι, είπαμε, 24,9. Αυτό θα, όσοι άνθρωποι έχουν αυτό, είναι ανάμεσα το BMI τους σε αυτά τις δύο τιμές, θα χαρακτηριστούν με τον κωδικό 2. Η τρίτη περίπτωση είναι από το 25 μέχρι το 29,9. Να το δούμε. Από το 25 μέχρι το 29,9 και είναι τα υπέρβαρα άτομα. Ωραία. Από 25 μέχρι 29,9 θα λαμβάνουν την τιμή 3. Το περνάω και αυτό. Και τέλος, η τελευταία κατηγορία είναι ό,τι είναι πάνω από 30. Άρα, highest 30. Και αυτά θα πάρουν την τιμή 4. Πατάω και το add. Και είμαι μια χαρά. Είμαι έτοιμος. Όλες οι άλλες τιμές, όλα τα υπόλοιπα, γιατί μπορεί να έχουμε missing value, να έχουμε ανθρώπους που δεν μας είχαν δώσει το βάρος ή το ύψος τους, άρα δεν μπορούσε να υπολογίσει το BMI, άρα δεν μπορώ να τους χαρακτηρίσω. Όλες οι άλλες τιμές να είναι system missing, να είναι ελλειπείς τιμές. Πατάω το add και είμαι έτοιμος. Πατάω το continue, ξαναγυρνάω στην πρώτη οθόνη, πατάω OK, για να δούμε αν έχουμε κάνει αν τα έχουμε κάνει σωστά. Τα έχουμε κάνει σωστά. Και βλέπουμε εδώ το 1. Ας φτιάξω λίγο εδώ τα χαρακτηριστικά μου. Και αυτή είναι η καινούργια μεταβλητή. Είσαι 2.1, παίρνει τιμές 1, 2, 3, 4. Βλέπετε, εδώ έχουμε και κάποιον που δεν μπορούσε να μας υπολογίσει το BMI του γιατί έλειπε το ύψος του. Άρα αυτός υπάρχει κενό εδώ και είναι system missing. Και βλέπω εδώ τις τιμές που παίρνουν οι εγγραφές, οι άνθρωποι μας, ως προς το χαρακτηρισμό. Όμως μην ξεχνάμε ότι αυτή εδώ η μεταβλητή, η C2 παύλα 1, είναι ουσιαστικά ένας χαρακτηρισμός. Εδώ, αν πάμε στο variable view, θα δούμε ότι επειδή το πρόγραμμα είδε ότι έχουμε σαν απαντήσεις νούμερα, την θεώρησε numeric και καλά έκανε. Την έχει όμως nominal, κατηγορική. Εμείς ξέρουμε ότι το 1, 2, 3 και 4 που έχουμε σημαίνουν κάτι. Άρα πρέπει να πάω να το ορίσω. Αυτό. Το 1 είναι λιποβαρές, το δεύτερο φυσιολογικό, το 3 υπέρβαρο, το τέταρτο παχύσαρκος. Άρα θα πάω εδώ
στο BMI χαρακτηρισμός, στο values και θα του πω το ένα είναι βαρύς, το 2 φυσιολογικός, το 3 υπέρβαρος, ας βάλουμε και έναν τόνο, και το 4 παχύσαρκος. Έτοιμα και οι τιμές μας. Τι σημαίνει το 1, 2, 3, 4. Και βέβαια έχω διάταξη. Γιατί αυτός που είναι παχύσαρκος έχει μεγαλύτερο δείκτη μάζας από κάποιον που είναι λιποβάρες. Άρα είναι ordinal. Για να δούμε τα στοιχεία μας πάλι. Άτα. Εδώ θα μου πείτε 1, 2, 3, 4, όπως και εδώ που είχαμε στη V2 τη διατροφή, αν θυμόσαστε. Εντάξει, θα πρέπει να πηγαίνω στο values για να τα βλέπω. Όχι. Αν πάω εδώ στο view και πατήσω value labels, βλέπετε θα μου εμφανίσει τα labels, τα values που έχω βάλει δηλαδή για κάθε άνθρωπο. Και έτσι μπορώ να δω ποιες είναι τιμές και ποιες είναι χαρακτηρισμοί. Βλέπω ότι ο πρώτος άνθρωπος είναι λιποβάρης, ο δεύτερος λιποβάρης, ο τρίτος υπέρβαρος, φυσιολογικός. Έχουμε και τον παχύσαρκο που είχαμε δει και την προηγούμενη φορά, όταν τα βλέπαμε λίγο πριν. Άρα έτσι καταφέραμε να κάνουμε κωδικοποίηση, επανακωδικοποίηση στηριζόμενη σε μια μεταβλητή, να βάλουμε κάποιους καινούριους χαρακτηρισμούς. Θα μπορούσαμε να κάνουμε επανακωδικοποίηση της V2 με κάποιον τρόπο που να μας δίνεται. Αυτό είναι στην άσκηση που σας έχει δοθεί για αυτό το μάθημα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι για να εμφανίσετε τα labels αρκεί να πατήσετε το value labels εδώ, ή αν το σβήσετε φεύγουν τα labels. Εμείς ας το αφήσουμε τώρα να το βλέπετε. Με την ίδια λογική μπορεί να το κάνετε και με αυτό το κουμπάκι, να εμφανίζονται ή να εξαφανίζονται τα labels. Σε αυτό εδώ το μάθημα χρησιμοποίησαμε αυτές τις δύο εντολές, το recode into same into different variables, και έχουμε κάνει το δεύτερο κομμάτι της άσκησης που μας έχουν δοθεί. Στο τρίτο κομμάτι, στο επόμενο κομμάτι, θα χρησιμοποιήσουμε το select και το sort για να πούμε και το τελευταίο κομμάτι που μας ζητάνε.